Κύριος Μάκης Βορύδης είναι μαζί μας, βουλευτής Νέας Δημοκρατίας, υπεύθυνος τομέα εσωτερικών. Κύριε Βορύδη, καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Λοιπόν, η αντιπολίτευση μίζων και λάσων ασκεί πίεση, εξακολουθεί να ασκεί πίεση, όπως τουλάχιστον το έχετε παραναγγείλει, στην υπόθεση πωλήσεως των πυρομαχικών, μια αγοραπολισία που τελικώς δεν έγινε με απώλεια 66 εκατομμυρίων ευρώ. Θα ήθελα πριν σας καλημερίσω, Κωστάκη, μπορείς να μας ετοιμάσεις παρακαλώ αυτό το εμβληματικό του κυρίου Τσίπρα που θέλω να ακούσουμε όλοι μαζί και με τον κύριο Βορύδη, θα ήθελα να το σχολιάσει. Θέλω να ακούσουμε την αντίληψη του κυρίου Τσίπρα για την οικονομία, γιατί είναι θέμα αντιλήψεως. Όταν τον εγκαλεί η αξιωματική, είναι το πρώτο που βάραμε σήμερα, όταν τον εγκαλεί η αντιπολίτευση ότι τελικώς το ελληνικό δημόσιο ζημιώθηκε 66 εκατομμύρια ευρώ, κυρίες και κύριοι και κύριε Βορύδη, ο Πρωθυπουργός, εσείς το έχετε φρέσκο στο μυαλό σας, δεν αμφιβάλλω, αλλά το κοινό λίγο έτσι να το θυμηθεί πάλι, γιατί κάποιοι μπορεί να μην παρακολούθησαν και το κοινοβούλιο εκείνο το βράδυ της περασμένης Δευτέρας, ο Πρωθυπουργός, κυρίες και κύριοι, προσέξτε, σε ό,τι αφορά στο θέμα της απώλειας από το ελληνικό δημόσιο 66 εκατομμυρίων ευρώ, ακούστε πώς αντιδράει, παρακαλώ. Και μάλιστα σήμερα μας είπατε ότι λείπουν τα λεφτά. Ζημιώθηκε δηλαδή το ελληνικό δημόσιο. Τα είχε τα λεφτά και τα έχασε το ελληνικό δημόσιο. Ούτε στο καφενείο δεν το λέμε αυτό πια, κύριε Βορύδη. Κάποτε μπορεί. Και το σημαντικό είναι ότι αυτή η δουλειά χαλάει. Ναι. Ξέρετε, γιατί πρέπει δεν και καλά να είναι ο κύριος Παπαδόπουλος μέσα στη δουλειά. Γι' αυτό χαλάει η δουλειά. Διότι έρχονται σε Βάραβες και λένε ότι εμείς θέλουμε να κάνουμε απευθείας διαπραγματεύσεις και απευθείας διακρατική. Ναι. Και επιμένει η ελληνική κυβέρνηση, ο Πάνος Καμένος, ότι αυτή η συμφωνία θα υπογραφεί με τον Παπαδόπουλο. Και το αποτέλεσμα είναι ότι υπογράφεται με τον Παπαδόπουλο και φυσικά ποτέ δεν υλοποιείται. Μάλιστα. Ναι. Τώρα, εσείς παρουσιάσετε κάποια στοιχεία. Εγώ θα σας βάλω σε λίγο και ζητήματα που μου θέτει ένας φίλος ακροατής, ο οποίος καταλαβαίνω ότι ξέρει από αυτές τις εμπορικές συμφωνίες. Τα χειρίζεται ο άνθρωπος από ό,τι καταλαβαίνω και προσπαθεί να με βοηθήσει να αντιληφθώ κι εγώ τι πιθανώς να παίζεται σε αυτή την ιστορία. Εσείς λοιπόν επιμένετε ως μείζον αντιπολίτευση στην αντιπαραβολή των στοιχείων τα οποία παρουσιάστηκαν. Πριν πάτε να μας πείτε τι παρουσιάσατε χθες, αυτή η λαϊκή απογευματινή ανάγνωση απορρίτων κειμένων διαβαθμισμένων στο Υπουργείο των Εξωτερικών, πώς πήγε χθες το απόγευμα, κύριε Βορύδη? Ουσιαστικά επεδείχθησαν στους εκπροσώπους των αρχηγών των κομμάτων, τα ίδια ο κ. Μουτσάκος, από ό,τι κατάλαβε ο κ. Λοβέρδος, επεδείχθησαν δύο ή τρία ειδικού χειρισμού έγγραφα, ενώ από αυτά προκύπτει ότι υπάρχει σειρά εγγράφων σχετικών, τα οποία δεν επεδείχθησαν. Άρα εδώ τι έχει γίνει? Έχει γίνει μια επιλογή από την κυβέρνηση περιορισμένης αποδέσμευσης εγγράφων, προκειμένου και τα οποία διαλέγει η κυβέρνηση τι αποκαλύπτει. Μάλιστα. Αυτό ναι. Έχει γίνει. Εσείς τα δικά σας χαρτιά είναι άλλα ή είναι τα ίδια έγγραφα? Όχι, είναι άλλα. Είναι αυτά τα οποία κατέθεσε ο Καμένος στη Βουλή. Μάλιστα. Και το συγκλονιστικό λοιπόν τώρα εδώ σε αυτή την ιστορία, γιατί νομίζω ότι αρχίζει. Είναι γνήσια έγγραφα αυτά που κατέθεσε, κύριε Βορύδη, ή θα τα ελέγξετε ως προς τη γνησιότητά τους ή όχι? Εμείς εκείνο το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι, νομίζω θα τα διαβιβάσουμε με μηνυτήρια αναφορά στην αρμόδια εισαγγελέα, η οποία διεξάγει την έρευνα, στην εισαγγελέα διαφθοράς. Αλλά υπάρχουν ορισμένα πράγματα, σε πολιτικό επίπεδο μιλώ τώρα, τα οποία αρχίζουν και ξεπερνούν κάθε όριο. Έχουμε έναν υπουργό που έρχεται στη Βουλή και λέει ψέματα. Λέει ότι είναι διακρατική συμφωνία και αποκρύπτει ότι θα υπογράψει μια ανώνυμη εταιρεία ελληνική για λογαριασμού της Σαουδικής Αραβίας. Το αποκρύπτει από τη Βουλή, από την Επιτροπή Εξοπλισμών. Ο ίδιος εν συνεχή έρχεται και λέει: εγώ δεν τον ξέρω τον κύριο, και αποδεικνύεται ότι τον ξέρει. Ο ίδιος λέει ότι εγώ δεν έχω καμία σχέση με τον κύριο Σφαγιανά, και αποδεικνύεται ότι έχει. Ο ίδιος έρχεται και λέει: μα τι μου φωνάζετε τώρα, ο άνθρωπος είναι πληρεξούσιος και καταθέτει ένα έγγραφο το οποίο δεν έχει κανένα αριθμό πρωτοκόλλου, δεν ξέρουμε αν έχει καταδυθεί στο Υπουργείο και πού. Δεν έχει οποιαδήποτε επικύρωση γνησίου, δεν έχει αποστάιλ, δεν έχει έγκριση από την ευαισθησία, δεν έχει τίποτα. Και εν συνεχεία, επειδή το λέμε, μα τι είναι αυτό, αυτό είναι ένα χαρτί το οποίο κανείς δεν καταλαβαίνει τι είναι και πώς είναι δυνατόν να δέχεσαι εσύ ότι κάποιος εκπροσωπεί ένα κράτος με αυτό το χαρτί, το οποίο δεν είναι τίποτα. Έρχεται και φέρνει άλλα έγγραφα, τα οποία υποτίθεται ότι φέρνουν σφραγίδες και επικυρώσεις. Και υπάρχει εκεί βεβαίως η γνησίου στα άλλα έγγραφα αυτά, βεβαίως η γνησίου του υπογράφοντος αξιωματικού του Σαουδάραβα, η οποία βεβαίως η γνησίου αφορά άλλο πρόσωπο και όχι τον υπογράφοντα. Μάλιστα.
Με συγχωρείτε τώρα. Και αυτό κάνει χρήση αυτού του εγγράφου, του ψευδοεγγράφου, κάνει χρήση στη Βουλή. Ναι. Και βλέπω τώρα δηλαδή ότι από πλευράς κυβερνήσεως, από χτες που έχουμε βγάλει αυτό, που έχει γίνει αυτή η καταγγελία, ότι στην πραγματικότητα χρησιμοποιήθηκε ένα τέτοιο έγγραφο παραποιημένο, εμφανέστατα παραποιημένο, η λαλίστατη κυβέρνηση που συνήθως βγάζει ανακοινώσεις στα 5 δευτερόλεπτα, από χτες δεν έχει πάρει θέση γι' αυτό. Ο κύριος Καμένος που καθυβρίζει τους πάντες και τα πάντα και λασπολογεί με χυδαίο τρόπο, δεν μας είχε πει κουβέντα. Ναι. Πήρε ένα έγγραφο, το κατέθεσε, μας συνέτριψε υποτίθεται στη Βουλή με το έγγραφο αυτό, γιατί απεδείχθη ότι είναι πληρεξούσιος ο κ. Παπαδόπουλος, και το έγγραφο αυτό είναι ψευδοέγγραφο. Ναι. Δεν υπάρχει ένα θέμα. Καταρρύπτει τον βασικό ισχυρισμό ότι ο Παπαδόπουλος είναι νόμιμος εκπρόσωπος. Και το οποίο το έπαιζε τόσο πολύ καλά και ο κύριος Πρωθυπουργός. Εννοώ το επικαλείτο με αυτή και έκανε και εκείνος. Πού είναι το πρόβλημα, ρε παιδί μου, αποφάσισε η Σαουδική Αραβία ότι θέλει τον Παπαδόπουλο. Ναι. Ξέχαμε, μα δεν γίνεται αυτά τα πράγματα. Τι θέλει τον Παπαδόπουλο, παπαγορεύεται. Είναι μεσάζον ο Παπαδόπουλος, είναι προφανές. Μα έλεγαν ότι ο Παπαδόπουλος ο πληρεξούσιος είναι. Δηλαδή τι, είναι το ίδιο το κράτος. Αυτό είναι ο πληρεξούσιος, έτσι. Ναι. Το ίδιο το κράτος είναι. Και απλώς βάζει την υπογραφή για λογαριασμό του κράτους. Ναι. Και ξαφνικά βγαίνει ωραία και χαλαρά ο κύριος Καμένος προχθές στο Χατζηνικολάου και λέει, μα τι, προφανώς παίρνει αμοιβή ο Παπαδόπουλος. Ναι. Στο μεταξύ εμείς έχουμε ψηφίσει νόμο ότι δεν μπορεί να υπάρχει μεσάζοντες. Απαγορεύεται οποιοδήποτε οποιοδήποτε μεσάζον, οποιοδήποτε. Αλλά δεν τους αφορά ο νόμος, δεν τους ενδιαφέρει. Γιατί τον κάναμε. Ναι, μισό λεπτό, συνεχίσουμε. Κύριε Βορύδη. Αυτό έλεγα, ότι κοιτάξτε, σε αυτήν όλη την υπόθεση είναι συγκλονιστική η στάση που κρατάει η κυβέρνηση και το τονίζω τώρα, γιατί δεν είναι πια η κυβέρνηση, δεν είναι ο κύριος Τσίπρας, είναι και το σύνολο της κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας. Τώρα, εδώ είναι ξεκάθαρο το τι έχει συμβεί. Αυτή η συμφωνία χάλασε γιατί οι Σαουδάραβες δεν θέλανε τον Παπαδόπουλο και θέλανε να κάνουν απευθείας διακρατική όπως ήταν κανονική. Γι' αυτό το λόγο, αντί να γίνει αυτό, επειδή κάποιος δεν και καλά, ο Καμένος θέλει δεν και καλά μέσα να είναι ο Παπαδόπουλος σε αυτή τη συμφωνία, στην πραγματικότητα λοιπόν ακολουθήθηκαν όλες αυτές τις μεθοδεύσεις, έχουν γίνει όλα αυτά τα ψέματα, χρησιμοποιούνται τα πλαστά, έχουν κατασκευαστεί έγγραφα, έχει γίνει το απόλυτο χάος σε αυτή την υπόθεση. Ένας φίλος μου λέει ότι ο Παπαδόπουλος φαίνεται ότι θα πληρωνόταν από τη διαφορά τιμής μεταξύ αγοράς και πώλησης και όχι από τη Σαουδική Αραβία για τις υπηρεσίες του, όπως λέει ο Καμένος. Ενδεχομένως. Αλλά προσέξτε, ναι. Εγώ εκείνο που κρατώ είναι ότι σε αυτή την υπόθεση, η οποία βοά, με συγχωρείτε, βοά, ότι είναι κραγμένη παρανομία, είναι ξεκάθαρο ότι λειτουργεί ως ενδιάμεσος ο Παπαδόπουλος, είναι ξεκάθαρο ότι αυτό απαγορεύεται, είναι ξεκάθαρο ότι χρησιμοποιούνται λοιπόν έγγραφα, ψευδοέγγραφα, προκειμένου να στηριχτούν ενδεχομένως οψίμως οι διάφοροι ισχυρισμοί ότι δήθεν ο Παπαδόπουλος είναι πλειοψηφίος. Είναι ξεκάθαρα όλα αυτά, οδηγούν σε τραγελαφικές καταστάσεις όπως είναι η απόπειρα συλλήψεως του ταξιάρχου που έχει καταγγελθεί, ο οποίος βλέπει αυτή την ιστορία και σου λέει θα μπλέξουμε, θα πάμε όλοι φυλακή, θα μείνει τίποτα, εγώ πρέπει να κάνω τη δουλειά μου. Και επειδή πάει να κάνει τη δουλειά του, ουσιαστικά γίνεται αυτό το επεισόδιο που γίνεται. Αφού γίνονται όλα αυτά, έρχεται ο κύριος Τσίπρας πρώτον, συγκαλύπτει πλήρως την υπόθεση, αναλαμβάνοντας την ο ίδιος, και εδώ γεννιέται ένα ερωτηματικό, το οποίο το απέθυνε πολλές φορές ο Κυριάκος Μητσοτάκης του Τσίπρα, τα ξέρες. Διότι η στάση σου δείχνει ότι τα ξέρες. Επομένως δεν είναι ότι τα έκανε ο Καμένος και δεν είχε ενημερώσει κανένα και ξαφνικά βρίσκεται η κυβέρνηση μπροστά σε αυτό το θέμα. Φαίνεται ότι τα ξέρεις, γιατί δεν εξηγεί τη στάση σου αλλιώς. Και έρχεται και το σύνολο πλέον του ΣΥΡΙΖΑ, η κοινοβουλευτική του πλειοψηφία, που αντί να πει δύο λεπτά τι είναι αυτό όλο το οποίο γίνεται εδώ πέρα, είναι τελείως χαοτικό και προβληματικό, αντί να επιτρέψει την πλήρη διερεύνηση από τη Βουλή αυτής της υποθέσεως, απορρίπτει την πρόταση της Νέας Δημοκρατίας και προσέξτε εν συνεχεία. Η αναδίπλωση που κατασκευάζουν είναι το ανθρωπιστικό δίκαιο και η εμένη. Ναι. Θα επιμείνετε κοινοβουλευτικός, κύριε Βορύδη, έχει συνέχεια το πράγμα ή εδώ τώρα ξεφουσκώνει πια ένα αναμονή της αποφάσεως της Ευρώπης. Διαφάνειας, αλλά εντάξει, να σας πω και κάτι. Αν έχει αποφασίσει η κοινοβουλευτική πλειοψηφία ότι θα το συγκαλύψει, είναι προφανές ότι η παρούσα Βουλή δεν θέλει να κάνει τη δουλειά της. Με ευθύνη της κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας. Αυτό το ζήτημα παραμένει ανοιχτό προκειμένου να έρθει μια άλλη Βουλή η οποία θα αποκαταστήσει και την τιμή και την τάξη του Κοινοβουλίου.
Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Βορύτη. Καλημέρα σας. Να είστε καλά. Είσαστε καλά, ευχαριστώ πολύ.